Είναι μέσα το στοιχειωμένο Green School και ξεκινάει η περιπέτεια. Τελείωνε. Σταμάτα, κυριολεκτικά όμως. Παιδιά, προσοχή, η Νικολέτα δεν θα μπορεί να βγει μετά. Προσοχή πολύ. Λοιπόν, Νικολέτα, να μπείτε μέσα. Νικολέτα, μην μπεις καν. Να μπείτε μέσα. Σκάστη! Εδώ, παιδιά, ανεβαίνει. Κοιτάξτε τη λίμνη με το δράκο. Ναι, εντάξει. Δράκο. Ναι, και μας φοβάμαι πάρα πολύ. Να βγω λίγο από εδώ. Κοίτα, παιδιά. Δεν κοιτάω. Όγρη, τι είναι από εδώ. Κάτσε λίγο. Γιατί δεν βλέπω καλά. Έλα, Νικολέτα. Θα βάλω την κάμερα. Το βάλει. Αλήθεια. Να το κάνουμε ευθύνια. Παιδιά, μπείτε μέσα να δούμε. Τι είναι αυτό, ένα κεφάλι. Πότα! Ναι, σκάστε. Γυρίζουν τα μάτια της. Το ξέρω εγώ. Θα μας φάει. Μπες μέσα. Τι λες, μωρέ. Ανέβαμε, ρε. Ρε, πιάσε μου την καρδιά μου να δεις. Ναι, πρώτο. Όχι, κάτσε, η γάτα κουνιέται. Η γάτα δεν κουνιέται. Κάνει ζούμ, ρε. Κάνει ζώο. Ναι. Να σου πω, τι είναι εδώ μέσα. Πήγαινε δε. Κάτσε, μισό είναι το κλειδί μέσα εδώ. Ο ιδιοκτήτης του. Κάνει ζώο. Σταμάτα, Μαρία. Σταμάτα. Ναι. Μαρία, σταμάτα. Πάμε τώρα από την άλλη. Ένα κεφάλι. Μαρία, χέσε. Με προσοχή. Για να δούμε αν ανοίγει. Ανοίγει, τα έχω ανοίξει. Εγώ τα έχω ανοίξει όλα. Πού είναι η γάτα, έφυγε. Να τη, παιδάκι μου. Εγώ τα έχω ανοίξει όλα και δεν τα έχω ξανακλείσει. Μαρία! Εκεί η κούκλα κοιτάει. Εν τω μεταξύ. Πάμε από άλλο παράθυρο. Εν τω μεταξύ, να τη γάτη. Τράβατε. Βγήκε. Ακούστε, άμα φοβηθεί και η γάτα. Τι? Προχωράτε, κλείς το παράθυρο. Άμα φοβηθεί. Όχι, ας το ανοιχτό. Κλείς το παράθυρο. Ας το ανοιχτό. Ας το. Ναι, κλείστε. Είναι ζόμπι. Άνοιξε αυτό. Νικόλατα, εσύ άνοιξε. Εσύ σειρά σου. Κάτσε να... Τι είναι αυτό. Στρώμα. Ανοίξτε και την τέτοια, και την τέτοια. Και την κουρτίνα. Και την κουρτίνα. Ανοίξε, Μαρία, την κουρτίνα. Ρίχατε με κοιτάει. Τι θες να κάνω. Όγρη, δείχνει οι υπολογιστές. Ναι. Ή δεν τους παίρνει τόσο καιρό εδώ μέσα. Προχώρα. Να μπούμε Άνοιξε, όχι. Άνοιξε και τ' άλλο. Α, Μαρία! Μαρία, βλέπεις αυτό το κίτρινο εκεί πάνω που έχει. Και εκεί ένα πράσινο εκεί. Αυτά φωτίζουνε. Τι λες. Έχουνε χαλάσει, ρε. Μια φορά το ανοίγεις. Μαρία, ανοίξε και αυτό. Είναι συνεδρίο, ναι, θα το ανοίξει. Το Όχι, ανοίξει όχι. αυτό και ανοίξει και αυτό. Θα ανοίξω την κουρτίνα εγώ. Κάτσε να πω κι εγώ. Σταμάτα. Το βίντεο προηγείται. Από εκεί πάμε εμείς κάλες. Έχετε ανεβεί εσείς. Ναι. Μαρία, τελείωνε. Δεν σε αφήνω να μπεις. Δεν έχω τα κορίτσια. Το ξέρουνε. Ποιος το ανακάλυψε νομίζεις. Όχι, αυτές το ανακαλύψαν. Να σου πω, πάμε να πούμε. Τρομακτικό. Βγάλουν τα έπιπλα, δεν υπήρχε ένα έπιπλα. Και έχουν υπολογιστές όμως. Δεν ήταν έτσι. Να πω. Κάποιος μπαίνει. Πες, κάνε θες. Τραβάς βίντεο. Ναι. Κάποιος μπαίνει εδώ μέσα. Πάμε. Εγώ πάω, παιδιά, δε. Και εγώ πάω, παιδιά, δε. Η δέσποινα είπε να φτάσουμε γρήγορα. Αλλιώς θα μας επιτεθεί η γριά με τα στάχια. Τι λέει, μωρέ. Μην το αφήνετε πίσω, γιατί εγώ δεν μπορώ να βγω, το ξέρω. Θα μας επιτεθεί η γριά. Νικολέτα, μπροστά, πρώτη.
Ρε, θέλω τόσο πολύ να μπω μέσα. Θέλω να δω πώς είναι. Ναι ρε, μόνη μου. Εγώ φοβάμαι να πω. Πάμε μαζί την άλλη φορά που λες ότι είχες μπει, πώς είχες μπει. Τότε δεν ήξερα όλα αυτά που λέτε. Σκιές, ανθρώπους, που δεν είμαι σίγουρη ότι υπάρχουν. Ούτε εγώ, γι' αυτό μπορεί να είναι ιδέα μου. Πάμε να δούμε. Θέλω τόσο πολύ να δω ποιος είναι μέσα, να δω αν είναι κάποιος. Αν είναι τουλάχιστον. Παλιά, μόνο. Το κάνω μόνο επειδή